Καλησπέρα στο Κοτέτσι, άλλο ένα επεισόδιο εδώ μαζί. Έλα, Λίδ! Έλα, Μαρ! Καλώς ήρθαμε και πάλι. Μου έλειψε πολύ όλο αυτό. Πού είσαι? Εδώ είμαι. Τι να κάνω. Επιτέλους είμαι εδώ. Σε βλέπω, εδώ είσαι. Τι είχε λείψει. Νιώθω ότι είχαμε πάρα πολύ καιρό να το κάνουμε όλο αυτό. Ισχύει, είχαμε. Αφήσαμε λίγο, ηρεμήσαμε. Εντάξει, κάναμε μία παύση. Πολύ σημαντικό, κράτα το για μετά. Ναι. Κάτι έχω να πω πάνω σε αυτό. Μην το ξεχάσουμε. Έχουμε έρθει νομίζω πολύ ανανεωμένοι. Τα συγχαρητήρια στα αδέρφια. Έχουμε κοιτάει και περίεργα, δεν μπορώ. Στα αδέρφια Καλογιαννίδη. Να το πούμε κι αυτό. Να το πούμε. Έχουμε καινούρια μικρόφωνα, καινούρια φώτα. Η Λιδία έχει καραρόζ. Επιτέλους. Καραρόζ, όντως. Εγώ είμαι λίγο περιορισμένη στις κινήσεις μου πλέον με αυτά τα καινούρια μικρόφωνα. Αλλά είμαι εντάξει. Είμαι εντάξει. Είμαι εντάξει, θα το διαχειριστώ. Ωραία, θα το διαχειριστώ. Εντάξει, θέλω να κουνιέμαι, μην περιορίζεσαι. Όχι, θα κουνιέμαι, μην το χωρί καμία. Είναι και καινούριο. Ναι, όχι, σε παρακαλώ. Εγώ είχα αναλάβει να πάρω την κλακέτα με σένα μόνο. Μέχρι εκεί. Τζάμπο. Δεν το πήρες αυτό όταν το έδωσες. Δεν. Θα γίνει και αυτό. Θα συμβάλλουμε και εμείς σε αυτό το podcast. Εντάξει. Ευχαριστούμε, Γιώργο, για τα φώτα, ευχαριστούμε για το ένα, ευχαριστούμε για τα μικρόφωνα τα καινούργια. Εμείς τίποτα. Μιας και το είπες αυτό, να ευχαριστήσουμε το Mistral. Οκ. Που μας έφερε για ακόμα εδώ μία φορά. Μακριά από το τζάκι, γιατί μας είχες πρίξει ότι ζεσταίνεσαι. Οπότε μας βάλα μακριά και έχουμε παγώσει. Γι' αυτό είπα οκ, γιατί δεν το νιώθω σαν Mistral. Το τζάκι είναι πάρα πολύ μακριά. Έχω βάλει κοντομάνικο. Νόμιζα ότι θα είμαι προετοιμασμένη, το έχω ξεπαγιάσει. Ναι, αλλά τα αδέρφια Καλογιαννίδη μας πετάξανε. Αυτά τα καινούργια μικρόφωνα δεν με αφήνουν να κουνιέμαι και να είμαι και κοντά στο τζάκι. Κατά τα άλλα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καινούργια μικρόφωνα. Κάτι περίεργα μου κάνει τώρα από εκεί, δεν ξέρω. Δεν θα κοιτάξω. Όχι, εμείς ήμασταν στο ίδιο στρατόπεδο. Πάντα. Μπερδεύεσαι με τη Λιδία, έχεις μπιφ. Εμείς ήμασταν καλά. Θέλει να ξεκινήσει καινούριο για τα views. Μήπως δεν θα ξεκινήσουμε το επεισόδιο επιτέλους και να μην μιλάμε για σένα σε κάθε επεισόδιο. Ισχύει. Εντάξει, κάναμε λίγο πλάκα στην αρχή. Χρειάζεται και αυτό. Αλλά το θέμα νομίζω σήμερα είναι λίγο υπαρξιακό. Μας απασχολεί. Πάρα πολύ σαν θέμα. Ναι. Όχι ότι είναι ευχάριστο και να το χαβαλεδιάζεις, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω πολλές ιδέες που θέλω να μοιραστώ μαζί σου πάνω σε αυτό. Έχει να κάνει με το τι σημαίνει να είσαι στις μέρες μας 20 με 30. Εντάξει, μην βαρύνει από τώρα, ρε φίλε. Μην βαρύνει από τώρα. Εντάξει, είναι λίγο βαρύ. Έτσι όπως το βιώνουμε εμείς τώρα. Ναι. Εντάξει, είναι φάση που προφανώς είναι πολύ ωραία να είσαι 20 χρονών, 20 και κάτι, πριν φτάσει στα 30, γιατί μετά θα παραπονιόμαστε για άλλα πράγματα. Εντάξει, καλά, αυτό καλημέρα. Είναι αναμενόμενο. Καλημέρα, σίγουρα. Αλλά ας παραπονεθούμε τώρα για αυτά που βιώνουμε. Ξέρεις κάτι, απλά εγώ τώρα ξεκινάμε αυτό το θέμα, έχω πολλά άλλα πράγματα να πω. Και για κάποιο λόγο μου κάνουν flashback με όλα τα καλά. Δεν ξέρω, είχα καιρό να μιλήσω. Ωραίο. Ίσως. Δεν ξέρω. Αλλά ουσιαστικά νομίζω ότι το όλο θέμα έχει να κάνει με το ότι ξεκινάει από πολύ νωρίς μια υποτυπώδες πίεση. Ξεκινάει πάρα πολύ νωρίς. Το κακό ξεκινάει από πάρα πολύ νωρίς. Νομίζω ξεκινάει από τα 18, που είναι η φάση που είναι οι Πανελλήνιες. Ναι. Και ξαφνικά μπαίνεις στο τρυπάκι σπουδές, πτυχίο, μεταπτυχιακό πάει και συνεχίζει τώρα όλο. Μεταπτυχιακό, δουλειά κατά τη διάρκεια όσο σπουδάζεις, να μπορείς να πας και κάνα ταξίδι, να κοινωνικοποιηθείς κιόλας, να βρεις όμως και μια σταθερή στην πορεία μέσα σε όλα αυτά τα πτυχία που θα έχεις αναπτύξει μέσα σε 3 χρόνια. Δεν ξέρω αν ναι, βγαίνει. Ναι, κι εγώ. Άλλα 4 που περιμένουν. Και φεύγει πάρα πολύ απότομα και ξαφνικά φτάνεις μέχρι τα 30 και η τελευταία τάκα που ακούς είναι πότε θα κάνεις παιδί. Και λέω ρε φίλε κάτσε, μέσα σε 10 χρόνια πού? Πώς θα βγει όλο αυτό? Πλέον στις μέρες που ζούμε μέχρι τα 10 χρόνια, 12, να έχεις επιλέξει τι ονειρευόσουν να κάνεις, να το πετύχεις, να πας ένα βήμα παραπάνω για να έχεις περισσότερα προσόντα για να βγεις στην έβρεση εργασίας, να βρεις τον έρωτα της ζωής σου, να κάνεις ταξίδια, να έχεις φίλους, να αναπτύξεις την προσωπικότητά σου, να γεμίσεις εμπειρίες, να είσαι χαρούμενος και να μπεις στα 30 και να πεις ναι, τα πέτυχα. Όχι. Ναι, είμαι έτοιμος για μια νέα αρχή, ας πούμε, ένα νέο δηλαδή, uncheck. Αν με ρωτάς τώρα αν σε 5 χρόνια όλα αυτά θα γίνουνε, θα σου πω όχι. Πολύ συνειδητοποιημένα και στεναχωριόμουν λίγο. Απλά με έχει βάλει και η κοινωνία σε όλο αυτό, κατάλαβες. Δηλαδή θέλω λίγο να αποστασιοποιηθώ από όλο αυτό και να δω εγώ τι θέλω να κάνω, εγώ πώς θέλω να προχωρήσω τη ζωή μου. Κατάλαβες. Όχι, δεν μπορούμε να πάμε με τα πρότυπα που έχει. Ιδίως με τα παλιά πρότυπα, γιατί δεν είναι οι μέρες που ζούμε τώρα όπως παλιά.
Έχουν αλλάξει τα πάντα. Μα στην τελική όλο αυτό έχει να κάνει με το ότι εκεί είναι το στενάχωρο κομμάτι, στο ότι ρε φίλε είναι η δικιά μου η ζωή που θα είναι μία φορά θα ζήσω αυτά τα 10 χρόνια και θέλω να τα προσαρμόσω εγώ πάνω σε μένα και όχι πάνω σε πρότυπα άλλων, στα οποιαδήποτε πρότυπα κοινωνίας. Μα αν πάρεις με τα πρότυπα των άλλων και δεν σου βγαίνουνε. Δεν θα ευτυχήσεις. Κάποια στιγμή θα πιεστείς, θα κάνεις πράγματα για άλλους και θα πεις εγώ κουράστηκα. Ναι. Θα φτάσεις τέλος και θα πεις εγώ σύνταξη θέλω. Ναι. Είμαι εντάξει. Μέχρι εδώ είμαι εντάξει. Ναι. Ζούσα για τους άλλους. Ναι. Όχι. Και υπάρχει αυτό το. Αυτά τα 10 χρόνια είναι τα πιο παραγωγικά σου χρόνια. Που εντάξει, είναι όντως τα πιο παραγωγικά, αλλά θέλω να τα χαρώ. Είσαι νέος, ναι, έχεις ενέργεια. Πρέπει να έχεις τις δυνάμεις και την αντοχή. Απλά νομίζω είναι μια φάση που ο νέος εν τέλει νιώθει πιο κουρασμένος από ποτέ στη ζωή του. Γιατί μαθαίνει σε αυτή τη φάση, σε αυτά τα χρόνια, να κάνει πάρα πολλές δουλειές, να γεμίζει το χρόνο του με υποχρεώσεις, να ξεκλέβει 2 ώρες, ξέρω εγώ, τύπου να πάει ένα γυμναστήριο που να σου πει κάτι, να κάνω και κάτι και για μένα. Ή δεν προλαβαίνω να δω και αυτό το φίλο μου, δεν προλαβαίνω να πάω και αυτό το ταξίδι, δεν βγαίνω οικονομικά και κάνει άπειρα πράγματα τα οποία είναι απλά για να συντηρηθεί, να υπάρξει, να ικανοποιήσει δεδομένα κοινωνικά και εν τέλει στην τελική κλείνει η μέρα και μπορεί λες και για μένα οικογενειακά. Τι έκανα. Και μπορεί και οικογενειακά, φυσικά. Ναι. Μένα η απορία μου και η ερώτηση, ας πούμε, που έχω να κάνω σε όλους, σε αυτή την κοινωνία έτσι, που είναι λίγο πιεστική, είναι ποιος έβαλε αυτό το deadline και γιατί το νιώθουμε τόσο βαρύ πάνω μας, που ουσιαστικά δεν έρχεται κάποιος να σου πει καλημέρα, πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό. Απλά υπάρχει αυτή η άβρα. Αυτή η πίεση που τη λαμβάνεις, δεν είσαι χαζούλης. Τη λαμβάνεις, το καταλαβαίνεις. Ποιος έβαλε αυτό το deadline? Η κοινωνία, οι συνθήκες. Νομίζω έρχεται και λίγο από τα παλιά χρόνια. Το πώς το βίωσαν οι γονείς μας, που εμένα, ας πούμε, δεν με πιέζει η μητέρα μου, ας πούμε, σε κάτι. Απλά βλέπω και άλλες οικογένειες, άλλους ανθρώπους. Ας πούμε, ένα πολύ πρόσφατο παράδειγμα που έχω, που αυτό το έβλεπα από κοντινά. Τώρα σε ξένο, κατάλαβες, να έρθει να μου πει ένας φίλος μου τον προβληματισμό του ότι στην οικογένειά του τον πιέζουν, ήταν πολύ συχνό φαινόμενο. Σχετικά με τα μαθήματα, σπουδές, το ένα και το άλλο. Αλλά όταν δούλευα ήταν μπροστά μου μια οικογένεια, μαμά, μπαμπάς, παιδί. Το παιδί λογικά ήταν κάπου στα 17, φαντάζομαι τρίτη ηλικία, εκεί στις Πανελλήνιες. Και δεν μπορώ να σου το εξηγήσω, ήμουν από πάνω, ένιωθα πάρα πολύ περίεργα, είχα ακούσει τη συζήτηση. Το παιδάκι ήταν να ανοίξει γη, να το καταπιεί το καημένο, δεν ήθελε να υπάρχει. Ήταν με σκυμμένο κεφάλι και η μαμά του ήταν από πάνω να του λέει ότι και πρέπει να πετύχεις και ο αδερφός σου δεν πέτυχε και ακούς τι λένε. Δύσκολο, φίλε. Και ακούς τι λένε στη γειτονιά μας. 2 παιδιά, εσύ, ένα και ένα τα πήρες και τα έκανες. Του έλεγε και εσύ θα κάνεις και δεύτερο πτυχίο και θα μπεις εκεί γιατί εκεί πρέπει. Γιατί εκεί θες εσύ, ναι. Και το παιδί σου να μην έχει. Είναι αυτό για το τι θα πει λόγο. Ο κόσμος, γιατί το παιδί μου θέλω να πετύχει. Και τώρα αυτό πώς θα πάει να δώσει Πανελλήνιες αρχικά, που μπορεί και να πετύχει έτσι. Ναι. Πώς θα βγάλει μετά τη σχολή με την ψυχολογία, που αυτό θα συνεχιστεί. Δεν είναι μόνο ότι τώρα πιέζεται, θα το πιέζουν και τα επόμενα χρόνια. Και θα φτάσει σε μια ηλικία που πιστεύω θα βγάλει τα χρόνια, κατάλαβες. Και τη σχολή και όλα αυτά. Γιατί μπορεί να έχει μάθει και σε αυτή την πίεση. Ακριβώς, ναι. Απλά θα φτάσει σε μια ηλικία που μπορεί να μην θέλει αυτό που κάνει, να μην το αγαπάει, να έχει πιεστεί, να βαρέσει την πόρτα και να. Κατάλαβες. Δεν θα είναι ευτυχισμένο. Τρομερό παράδειγμα. Βασικά, εγώ πάνω σε αυτό έχω να πω 2 πράγματα. Αρχικά, ότι είμαι λίγο ευαισθητοποιημένη σε αυτό το θέμα με τα παιδιά, ειδικά σε αυτήν την ηλικία, γιατί περνάνε φηβεία. Δηλαδή, έχουν ήδη την τρέλα τη δικιά τους και αυτή τη φάση που δεν μπορούν να διαχειριστούν πολλά πράγματα. Και για μένα, ο ρόλος του γονιού σε εκείνη τη φάση είναι να είσαι υποστηρικτικός και να δείχνεις κατανόηση. Να λες, καταλαβαίνω. Δεν είμαι στη φάση εγώ που είμαι στην εφηβεία, αλλά καταλαβαίνω, έχω περάσει κι εγώ. Και το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι είναι κρίμα να μαθαίνει ένα παιδί ότι η επιτυχία θα πει να είναι χαρούμενος ο γονιός μου, ο φίλος μου, η παρέα μου ή άλλος. Ευτυχία δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Το να το βάζει τον άλλο σε έναν δρόμο. Να θεωρεί ότι εγώ θα είμαι καλά μόνο να δω τους άλλους να χαμογελάνε με αυτά που κάνω, αλλά με τα επιτεύγματα στα δικά τους μέτρα. Φυσικά να κάνουμε τους ανθρώπους που αγαπάμε να χαμογελάνε, απλά να περνάμε καλά κι εμείς, όχι εμείς να μαραζώνουμε μέσα μας για να βλέπουμε τους άλλους να λάμπουνε. Και αρχικά τώρα σκέψω αυτό το παιδί πάει με την πεποίθηση ότι αυτό που θα κάνει το θέλουν οι γονείς του. Δεν ξέρουμε καν αν έχει αποφασίσει αυτό που θα κάνει, αν θα είναι αυτό που ονειρευότανε.
Αν ονειρευόταν κάτι έτσι, γιατί Αν σε εκείνη την πρόλαβε να ηλικία εγώ ονειρευτεί θυμάμαι κάτι. ότι ούτε μικρή ονειρευόμουν να σπουδάσω κάτι, ούτε να γίνω κάτι, ούτε είχα βρει κάποιο στόχο, ας πούμε, στο τι θέλω να κάνω στη ζωή μου. Εντάξει. Πήγα έτσι κάπως στην πεπατημένη. Οπότε τώρα τι να πεις αυτό το παιδί. Που ξέρεις τι πιστεύω, ότι ναι μεν φταίνε οι γονείς, η κοινωνία και όλα αυτά, αλλά είναι και λίγο πώς θα το διαχειριστεί. Που είναι μια πολύ τρυφερή ηλικία, δεν λέω. Σίγουρα δεν θα, μπορεί και να μην πάει καλά, όντως, και να δημιουργήσει πολλά προβλήματα, αλλά μπορεί και να το βοηθήσει. Τι να το βοηθήσει, η πίεση? Η πίεση ότι θα κάνει κάτι στη ζωή του. Ναι. Μπορεί να... Όχι με αυτόν τον τρόπο, αλλά κάποιοι γονείς ξέρουν ότι τον κάπου τρόπο. θα το βγάλει. Ναι, και μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά τους να διαλέξουν. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι. Καταλαβαίνω τι πας να πεις, γιατί εγώ παλιά το έλεγα πάρα πολύ. Αυτό το εντάξει, και κάπου θα σε βγάλει η ζωή, και το πίστευα πάρα πολύ μέσα μου. Και απλά μου γύρισε, σε κάποια βάση μου γύρισε, γιατί είπα, γιατί να με βγάλει η ζωή και να μην τη βγάλω εγώ. Εκεί μόνο διαφωνώ πάνω σε αυτό, ότι πάρε την κατάσταση στα χέρια σου και κάνε κάτι. Έτσι θα πετύχεις. Αυτό σου λέω, σε εκείνη την ηλικία δεν μπορείς να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου. Ναι, εκεί ξεκινάει το λάθος, γιατί είναι πολύ μικρή ηλικία για να πεις εγώ θέλω να γίνω αυτό. Μα δεν έχεις βγει έξω. Δεν έχεις δει τη ζωή, δεν έχεις δει τι σου αρέσει. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα ακόμα. Μα μπορεί να το κάνεις και να αλλάξεις μετά. Βέβαια, ακόμα μεγαλώνω. Μπορεί να καταλάβεις ότι δεν σου αρέσει και να πας αυτό εννοείται. Μα τώρα είμαστε στη φάση που θα πεις ένα χρόνο πριν σκεφτόμουν διαφορετικά. Σήμερα θα πεις με τα σημερινά μυαλά αυτό που έκανα πέρσι, πριν 6 μήνες δεν θα το έκανα. Mm-hmm. Που είναι τώρα τίποτα διάστημα που είμαστε και δεν είμαστε 17 χρονών, 18. Ναι. Προφανώς ένα αντίπεδα και εκεί η απόφαση που θα πάρει σε το λιγότερο 3 χρόνια μπορεί να έχει αλλάξει ριζικά. Εννοείται. Μα δεν ξέρει. Ναι. Εγώ εκεί θέλω να καταλήξω. Είναι OK να αλλάξεις γνώμη. Είναι OK να πας κόντρα στα θέλω αλλωνών. Γιατί στην τελική εσύ θα βρεις τι σου αρέσει, εσύ θα δεις πού θα αναπτυχθείς περισσότερο. Απλά σε εκείνη την ηλικία εξαρτάσαι. Κατάλαβες. Ναι. Δεν μπορείς να πας κόντρα. Δύσκολο είναι τώρα, τι να πω. Είναι δεν μπορεί το παιδί να πάρει αποφάσεις για τη ζωή του σε εκείνη την ηλικία. Μπορεί να πάρει το τι θα σπουδάσει και τι θα κάνει, απλά εξαρτάται. Οπότε αν οι γονείς του το σπουδάσουν, σημαίνει ότι... Ωραία, άρα ποια θα βρεις, ας πούμε, μια πιθανή... Γιατί τώρα λύσεις αυτό δεν μπορείς να βρεις. Μιλάμε για κάτι με πολύ μεγάλα θεμέλια. Μια πιθανή, ας πούμε, και υποτυπώδες λύσεις όλο αυτό, ποια θα έδινες? Τύπου θα το πήγαινες στους γονείς ότι... Γιατί και εγώ για τους γονείς δεν νιώθω ότι μπορώ να μιλήσω με σιγουριά, γιατί δεν έχω υπάρξει σαν γονιός. Δεν ξέρω τι θα έκανα αν είχα ένα παιδί που θα έδινε πανελλήνιες κάτι. Αλλά ας πούμε με το φτωχό μου το μυαλό τώρα σκέφτομαι ότι σε εκείνη τη φάση άκου λίγο ή τουλάχιστον δες και παρατήρησε που βλέπεις ότι το παιδί σου κλείνει να το θέλει ψυχούλα του. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή για μένα είναι... Είχα, ας πούμε, σαν παράδειγμα, όταν ήμουν μικρή, μια τέτοια οικογένεια που ήταν εκεί η μαμά να την πει κάτσε και σκέψου, ας πούμε, πού νιώθεις ότι είσαι πολύ καλή και σου αρέσει. Και έτσι το είχε βρει η κοπέλα. Mm-hmm. Αλλά την άφησε το περιθώριο. Ναι. Εγώ δεν έχω ζήσει αυτό το πιεστικό. Δηλαδή η μαμά μου ήταν πάρα πολύ ανοιχτή. Δεν ήτανε... Αλλά δεν με πίεσε ποτέ σε κάτι. Κάνε εκείνο, κάνε το άλλο. Προφανώς να διαβάζεις. Okay. Αλλά αυτό σου λέω ότι θα μπορούσα εγώ, ας πούμε, με τη συγκεκριμένη μητέρα που δεν με πίεζε, ή να μου έλεγε θα σπουδάσεις αυτό, θα κάνεις εκεί, θα πας σε αυτή την πόλη, θα πας μετά για ή όλα αυτά, θα μπορούσα να τα έχω παρατήσει όλα. Κατάλαβες, γι' αυτό σου είπα πριν για τους γονείς ότι μπορεί και με την πίεση και το παιδί είναι σε θέση μετά πώς θα το διαχειριστεί. Και με την πίεση και χωρίς την πίεση μπορεί να καταστραφούν όλα. Αυτό θέλω να πω. Και με την πολύ χαλαρότητα και με την πάρα πολύ πίεση. Δηλαδή τα άκρα πάντα φέρνουν. Ναι, η ακρότητα γενικά δεν είναι καλή πουθενά. Οπότε εγώ ήμουν από τα παιδιά που η μαμά μου θα ήταν πάντα εκεί. Κατάλαβες, δηλαδή δεν με πίεσε κάποιος στο να σπουδάσω κάτι συγκεκριμένο ή πήγα με την κλίση που είχα, ας πούμε. Δεν μπορώ να δώσω μία συμβουλή στα παιδιά που έχουν πιεστικούς γονείς. Ναι. Κατάλαβες, γιατί δεν το έχω βιώσει. Δεν ξέρω τι θα έκανα αν με πίεζαν. Σίγουρα θα αντιδρούσα κάπως. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να με φανταστώ να κάνω κάτι που δεν μου αρέσει. Εγώ θεωρώ ότι είναι αυτό που είπαμε με την υπερβολή, ότι δεν είναι καλή.
ούτε. Δεν είναι καλά τα άκρα. Η υπερβολή δεν είναι καλή. Αλλά θεωρώ ότι στην υπερβολική πίεση το κουμπί είναι αυτόματα αντίδραση. Δηλαδή, γι' αυτό το έχω στο μυαλό μου ότι η πίεση θα δώσει πολύ λάθος αποτελέσματα, γιατί αυτό το παιδί δεν θα εστιάσει κάποια στιγμή στο να μείνει τόσο focus. Θα σκάσει το μέσα του και θα κάνει απλά μια αντίδραση και θα τα καταστρέψει μπορεί και όλα μόνο του. Κατάλαβες. Τώρα το άλλο άκρο που είναι τύπου τέρμα χαλαρά και κάνω ό,τι θες και μπορεί ένα παιδί σε μια ηλικία τέτοια να σου πει εγώ θα το εκμεταλλευτώ αυτό και θα κάθομαι και όπου με βγάλει. Και αυτό ωραίο δεν είναι, γιατί το point είναι να σου περάσει κάπως και μέσα που συνείδητο ότι πάμε να θέσουμε στόχους, να κυνηγήσουμε πράγματα για μας. Δηλαδή για μένα εκεί είναι η ουσία, όχι ούτε αφήστε τα όλα στη μοίρα τους, ούτε θα σου ορίσω εγώ τι θα ακολουθήσεις. Μία μέση λύση, ας πούμε, που θα μπορούσα να θεωρήσω κάτι πιο βοηθητικό είναι το να περάσεις, ας πούμε, σε ένα παιδί ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να θέτεις το δικό σου στόχο και να τον κυνηγάς και να δίνεις αξία σε όλο αυτό, γιατί το αποτέλεσμα θα το χαρίσεις εσύ περισσότερο από όλους. Όχι εγώ, ούτε ο γείτονας, ούτε κανένας. Ναι. Εγώ για τους γονείς, ας πούμε, για τα παιδιά δεν έχω να συμβουλέψω κάτι, γιατί σου είπα δεν το έζησα αυτό. Απλά για τους γονείς, έχεις κάνει ένα παιδί, θέλεις να είναι ευτυχισμένο. Αν το πιέσεις και κάνει κάτι που δεν είναι ευτυχισμένο, δεν θα είσαι εσύ ευτυχισμένος. Ακριβώς, Οπότε, είναι αλληλένδετο. Σκέψου πώς το παιδί σου θα είναι ευτυχισμένο. Να κάνει αυτό που αγαπάει, που ονειρεύεται, που έχει βάλει ως στόχο και να είσαι εκεί. Δηλαδή, νομίζω αυτός είναι ο ρόλος τους. Να είναι δίπλα τους σε ό,τι επιλέξουν τα παιδιά τους. Για μένα δηλαδή αυτό είναι και αυτό πήρα από μικρή, οπότε γι' αυτό δεν μπορώ να... Εντάξει, εμένα με γεμίζει χαρά αυτό λίγο της μαμάς, που τη νιώθεις δίπλα σου, στο ότι και στη βλακεία σου, ας πούμε. Ναι, στα πάντα. Στο θέλω να δοκιμάσω αυτό, το να νιώθεις το γονιό δίπλα σου σε γεμίζει πάρα πολύ δύναμη. Μα και να αποτύχεις, που θα αποτύχεις. Είναι ωραίο να είναι εκεί να σε σηκώσει, να σε βοηθήσει να σηκωθείς βασικά, όχι να σε σηκώσει. Να είναι εκεί να σου πει: δεν φάγαμε τα μούτρα μας, δεν πειράζει, πάμε να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Δηλαδή για μένα αυτό είναι το πολύ ιδανικό στο μυαλό μου, το οποίο μου δίνει πολύ ενέργεια. Είσαι κοντά με το παιδί σου έτσι. Ακριβώς. Γίνεσαι και φίλος, δηλαδή το αντίθετο θα φέρει πολύ άλλα αποτελέσματα. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς βιώνεις τώρα που είσαι 23. Τη φάση αυτή με το 20-30. Ναι. Σημαίνει τώρα, ας πούμε, με πετυχαίνει σε μια φάση που είμαι λίγο καλά με... Δεν ήμουνα και τώρα είμαι αρκετά καλά με όλο αυτό. Ναι, γι' αυτό θα ήθελα να το συζητήσουμε. Γιατί έχει μπει κάτι καινούριο στη ζωή σου. Ναι, έχει μπει κάτι πολύ ωραίο. Εγώ βασικά ήμουνα σε αυτή την κατηγορία που δεν είχα και κάτι πολύ ιδιαίτερο να πω ότι είχα κάποιες σκέψεις στο μυαλό μου, ας πούμε, αλλά ποτέ δεν έκατσα να πω θέλω να είμαι αυτό, ας πούμε, όταν μεγαλώσω. Σαν παιδί δεν το είχα τόσο, είχα πάρα πολλά, είχα πει πάρα πολλά πράγματα. Και ήταν η φάση με τις Πανελλήνιες που εγώ περνάω κάπου με τα μόρια μου και μπαίνω σε αυτή τη λούπα του εδώ πέρασα, εδώ θα το προσπαθήσουμε. Και στην πορεία μπήκε στη ζωή μου τώρα λίγο η εστίαση, δουλειά, σπίτια, από εδώ, από εκεί. Μπήκα λίγο με χτύπησε λίγο η πραγματικότητα της επιβίωσης. Του δουλεύω για να επιβιώσω και αυτά. Οπότε... Που να πούμε ότι είσαι ένα παιδί που στην πόλη που σπουδάζεις, εκεί μένεις και επέλεξες να μείνεις μόνη σου. Ναι. Οπότε αλλά γι' αυτό μπήκες και αυτή στη διαδικασία εργασίας. Ακριβώς. Γιατί ήθελες να ανεξαρτητοποιηθείς. Ήταν εκείνη η περίοδος που εγώ αυτό ήθελα από τη ζωή μου. Ήθελα το δικό μου χώρο, ήθελα μια άλλη ηρεμία. Μένα μου βοηθάει γενικά ηρεμία να παίρνω αποφάσεις. Και μπαίνω σε αυτό το βήμα, το οποίο αρχίζει και με παίρνει πολύ. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι τα χρόνια περνάνε πολύ πάνω σε αυτή τη φάση του δουλεύω για να συντηρούμε απλά μέχρι εκεί. Σπουδάζω ένα αντικείμενο το οποίο δεν με αφορά. Δεν με εξήταρε καθόλου να ασχοληθώ. Και απλά ξυπνάω κάποια στιγμή και λέω ρε φίλε, τι κάνεις. Δηλαδή, πού θα πάει όλο αυτό. Έκανα 5 βασικές ερωτήσεις στον εαυτό μου. Έλεγα, σε αφορά εστίαση επαγγελματικά. Να συνεχίσεις και να επενδύσεις πάνω σε αυτό. Η δικιά μου απάντηση για μένα ήταν όχι. Γιατί περνάω καλά τώρα. Είμαι OK με αυτή τη δουλειά. Γιατί έχω μπει και σε ένα ωραίο περιβάλλον. Απλά ήξερα ότι δεν με έβλεπα κάπου στο μέλλον μέσα σε αυτό. Όπως δεν με έβλεπα μέσα στο μέλλον μέσα και σε εκείνο που σπούδαζα. Επομένως, είπα βάλε κόλλο κάτω. Δεν ξέρω καν να το πω αυτό. Βάλε ποπό κάτω. Και βρες τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου, που να το γουστάρεις όμως, φίλε. Έτσι, δηλαδή να σε γεμίζει, γιατί δεν μπορούσα να διονυθώ. Γιατί ένιωθα ότι θα εξαντληθώ πάρα πολύ σε κάποια στιγμή. Να ξυπνάω κάθε μέρα, να πηγαίνω στη δουλειά μου και να νιώθω με υπαραγωγική.
έλεγα ότι θα ρουτινιάσω τόσο πολύ και θα σκάσω. Ναι, γιατί είχες κάτι από πίσω, το οποίο δεν σε γέμιζε. Ακριβώς. Κατάλαβες. Το βλέπα όλο σαν κακιά ταινία να έρχεται, ας πούμε. Αγκαρία. Ναι. Και είχα πάρει ένα εξάμηνο, είχα κάνει μία παύση. Και... Spoiler alert! Προοικονομία. Προοικονομία. Και έκατσα λίγο και έψαξα. Είχα κι άλλα στο μυαλό μου. Δηλαδή, είδα απλά τι με παίρνει και οικονομικά και... Αλλά ο πρώτος μου παράγοντας ήταν τι θες να κάνεις στη ζωή σου. Τι σου αρέσει να κάνεις. Και εγώ το βρήκα, ας πούμε. Και την ημέρα που πήγα και ξεκίνησε όλο αυτό και άρχισε να μπαίνει στη ζωή μου, τρελάθηκα. Δηλαδή, αυτό το πράγμα, το να διαβάζεις κάτι το οποίο σου τρελαίνει, εγώ δεν θα το άλλαζα. Σε γεμίζει η ζωή το να ασχολείσαι με κάτι το οποίο σε αφορά. Για μένα, ας πούμε, ήταν το καλύτερο ρίσκο που έχω πάρει. Ήταν ό,τι πιο παραγωγικό μπορούσα να κάνω για μένα. Με γέμισε σε πολλά πράγματα. Δηλαδή, μου δημιούργησε διάθεση να δοκιμάσω. Μου φύντρωσε την ιδέα ότι αξίζει τον κόπο να ρισκάρεις. Και ας πάει. Δηλαδή, καλύτερα να κάνεις κάτι και να πεις το έκανα, δεν πήγε καλά, πάμε να μαζέψουμε λίγο τα κομματάκια μας και να πάμε παρακάτω, παρά να κάθεσαι εν τέλει σε ένα καναπέ και να λες και αυτό δεν το έκανα. Και τώρα, κι άμα το είχα κάνει, δηλαδή με βασανίζει αυτή η σκέψη. Και κατάλαβα μετά από όλο αυτό, ξέρω εγώ σήμερα, ότι τότε μου έλειπε πάρα πολύ ένας στόχος για μένα. Και εντάξει, δεν ξέρω, εγώ έχω να το πω σε οποιονδήποτε θέλει να κάνει μια αλλαγή πάνω σε όλο αυτό, ότι ποτέ δεν είναι αργά, γιατί κι εγώ ηλικιακά είχα λίγο ξεφύγει. Είχες ξεφύγει για τα κοινωνικά στερεότυπα. Ακριβώς. Εγώ αυτό θέλω να σου πω κάθε φορά που μου λες αυτό το πράγμα, ότι είσαι μεγάλη και τώρα βγάζουν τη σχολή του στα παιδιά στην ηλικία σου. Θέλω να πω ότι εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ όριμο που έκατες σε αυτή την ηλικία, ξύπνησες ένα πρωί και λες τι κάνω. Ο στόχος μου που είναι. Δεν έχω στόχο. Περνάνε οι μέρες και εγώ πηγαίνω έρχομαι. Αυτό περνούσαν οι μέρες και ήταν όλες οι ίδιες. Και έλεγα, ωραία, και αυτό θα είναι. Αυτό είναι. Ναι, επειδή δεν είχε στόχο και έβαλες κάτω τη σκέψη σου και βρήκες κάτι. Έχεις κάτι να κυνηγήσεις. Έχεις κάτι να ανυπομονείς. Αυτό είναι πάρα πολύ υγιές. Δημιουργείς όνειρα. Εγώ το ζηλεύω αυτό, να το ξέρεις. Γιατί εγώ δεν το έχω κάνει, αυτό το ζηλεύω και δεν ακούω καν ότι είσαι μεγάλη, ας πούμε. Όχι, απλά θυμάμαι, τώρα δεν το νιώθω τόσο, απλά θυμάμαι ότι με είχε χτυπήσει όταν είχα δει ότι η γενιά μου, ας πούμε, έπαιρνε το πτυχίο. Ναι, αυτό. Εκείνοι που παίρναν όλοι και έβλεπα τα πτυχία, εγώ ήμουν στη φάση που έλεγα πρέπει κάτι να κάνω. Ναι. Γιατί δεν είμαι πολύ μακριά και από πτυχίο. Πλέον χωρίς χαρτί, καλός ή κακός δεν πας πουθενά. Έχεις ένα χαρτί εδώ. Το κοτσάρεις. Ναι, κορνίζεις τέτοια. Και για μένα κάπως έτσι εξελίχθηκε όλο αυτό και αυτό κατάλαβα, δεν είναι αργά ποτέ. Για κανέναν να πάρει το... Όχι, και πολύ μεγαλύτερη από σένα. Εννοείται, που αυτό είναι για μένα εξωθαύμαστο. Δηλαδή, εγώ σπουδάζω με ανθρώπους που είναι και πιο μεγάλοι από μένα και είναι τρομερό αυτό που έχουν να σου πούνε. Η εμπειρία τους και πώς έφτασαν να σπουδάζουν, ξέρω εγώ, αυτό και γιατί τόσο σε διαφορετική ηλικία. Που ρε φίλε, σε εμπνέει αυτό το πράγμα. Σε γεμίζει μια ελπίδα ότι μπορείς να βρεις τη δικιά σου άκρη που να σου αρέσει και να μην είσαι καταδικασμένος να κάνεις κάτι το οποίο προέκυψε. Εννοείται. Ήρθε στο δρόμο. Εσύ πήγες από το στάνταρ σε κάτι πολύ άλλο. Κατάλαβες. Δεν ξέρω αν θα ήταν στάνταρ όμως, γιατί δεν θα μπορούσα να το κάνω. Όχι, ναι. Είχες δηλαδή μια ευκολία, πέρασες εκεί και τώρα μπήκες σε ένα πλαίσιο που ζορίζεις οικονομικά. Κατάλαβες. Ναι. Οπότε αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο. Σίγουρα μετά θα αξίζει τον κόπο. Και αυτό με το ρίσκο, και αυτό πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, φίλε. Σε γεμίζει η ζωή, εντάξει, δεν υπάρχει. Και εγώ, ας πούμε, έχω δει και τη διαφορά που είναι κάτι το οποίο όταν το παρουσιάζεις σε γονείς μπορεί να τους τρομάξει, έτσι. Το καταλαβαίνω, και είναι κατανοητό. Ξυπνάω εγώ ένα πρωί και τους λέω, το έχω πετάξει αυτό τώρα και πάω για κάτι άλλο. Που, ας πούμε, το είχα παρουσιάσει όλο αυτό, κατάλαβα ότι τους μάγκωσα. Απλά εκεί είναι η γραμμή που θα πεις, καταλαβαίνω, σας αγχώνει, μαζί σας, αλλά στην τελική εγώ θα το κάνω. Ναι, από και το θα να μην βγάλω τη σχολή πάει. Και να μην κάνω τίποτα. Και εν τέλει είναι πολύ ωραίο που βλέπω, ας πούμε, και τη μαμά μου που τώρα, ας πούμε, θα είναι πολύ χαρούμενη με αυτό που κάνω. Γιατί και αυτή μέσα από αυτό είδε κάποια πράγματα. Και σε βλέπει χαρούμενη. Βέβαια. Εκεί που σε έβλεπε αδρανή. Ακριβώς. Και εμένα μου αρέσει αυτό με τους γονείς, να δίνεις
δίνει ο ένας στον άλλον μαθήματα ζωής κάπως, κατάλαβες. Και εγώ θα πάρω από αυτούς, αλλά μου αρέσει να παίρνουν και αυτοί από μένα. Ότι ουσιαστικά μαθαίνει ο ένας από τον άλλον στην άποψη ότι μεγαλώσετε κι εσείς με έναν διαφορετικό τρόπο. Κάποια πράγματα φυσικά και δεν τα βιώσετε, οπότε δεν θα ξέρετε. Αυτό κάτι, ας πούμε, που μπορεί να κάνει ένα παιδί σήμερα, μπορεί να σε τρελάνει. Λογικό. Απλά μην είσαι τόσο τείχος, γιατί μπορεί κάπου να βγάλει και αυτό που θα κάνει. Εξελίσσεται η εποχή. Καλός, κακός. Δεν είναι όλα κομπλέ, αλλά υπάρχει και μια θετική εξέλιξη σε κάποια πράγματα. Ναι. Δεν χρειάζεται να μένουμε σε κάποια πράγματα κολλημένοι, ούτε χρειάζεται να ξεφεύγουμε και σε άλλα πάρα πολύ. Μα το βλέπουν οι γονείς μας, εσύ. Δηλαδή δεν είμαστε μόνο εμείς, είναι και άλλα παιδιά. Ακριβώς. Βλέπουν τι γίνεται. Ναι. Δηλαδή εγώ έχω και μεγαλύτερο αδερφό, οπότε ήδη ήξερε από αυτό. Ακριβώς. Και πώς να διαχειριστεί και εμένα. Οπότε ναι. Ναι, απλά εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι δεν πρέπει απλά να... Επειδή είναι λίγο τρομακτική η κοινωνία πώς γίνεται πλέον, εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Και καταλαβαίνω πώς είναι να τρομάξει ο γονιός, αλλά δεν χρειάζεται απαραίτητα μόνο να τρομάζεις. Σίγουρα υπάρχει και κάτι καλό εκεί μέσα. Όχι όλα, αλλά μπορείς να αποκομίσεις και καλά πράγματα από όλη αυτή την εξέλιξη που υπάρχει εκεί έξω. Εγώ βασικά τώρα θέλω να ρωτήσω, γιατί ήρθε η σειρά σου. Ρώτα. Βασικά θα σου πω που το σκέφτηκα, πώς μου ήρθε. Γενικά, ας πούμε, εμείς σαν παρέχουμε τα γενέθλια πολύ ωραία, ρε παιδί μου. Έτσι, πολύ... μην αγχώνεσαι, δεν θα σε ρωτήσω κάτι τόσο σοβαρό. Για τα γενέθλια θα πω. Αλλάξαμε. Και ότι πάντα τα είχα συνδυασμένα με μπουμπούμς, εκπλήξεις, τουρτίτσες, έτσι, πλάκα. Και ήταν η φάση που ψάχναμε την τούρτα σου, τι θα γράψουμε και αυτά. Πολύ χιουμοριστικό να πάει. Και εγώ δεν είχα καταλάβει ότι η Λιβέ θα περάσει σιγά σιγά τη φάση του burnout των 25. Και ερχόμαστε. Και είναι τώρα, εκεί είναι σαν τη Μεγάλη Παρασκευή. Εγώ τώρα έχω κανονίσει, δουλεύουμε. Έρχονται τώρα οι άλλες με την τούρτα, δεν είναι έτσι. Όλη μέρα να μιλάω ότι έχει πάθει υπαρξιακό. Να είναι βουρκωμένοι. Και έρχονται οι άλλοι και έχουμε κόψτε το, δεν ξέρω αν πρέπει να το κάνουμε. Δεν θέλει να και τα πάνω σβήσει. στην τούρτα είχαμε γράψει. Τι είναι πιο αστείο από τα 24, τα 25. Και έλεγα ρε φίλο. Ποιος γέλασε, μου έκλαιγα. Τι να κάνω, να την κάνω έτσι. Και την πατσαλίδη. Όλα καλά. Όχι, δεν το γράφει τίποτα, εντάξει, μια χαρά. Ναι, απλή πήραμε για Και φέτος. δεν βάλτε ένα και 25, πρέπει να το λέει, ας πούμε. Το ότι θέλανε να βάλουν ερωτηματικό. Δόξα τω Θεώ, πήραμε 25. Εντάξει, ρε φίλε. Όχι. Ναι, όχι, θα σε τελείωνε. Όχι, σε Φάνη, παρακαλώ τέτοια, τώρα, κάτσε. ερωτηματικό. Ερωτηματικό μετά το 50, ρε φίλε. Και ήταν εκείνη η μέρα που μένα μου είχε χτυπήσει ότι πω φίλοι. Ζούμε τον burnout των 25 αυτή τη στιγμή. Ναι. Και λίγο το ζήσαμε όλοι παρέα. Ναι. Μετά πήγε λίγο πιο άλλο. Πήγαμε για ποτά, για να συζητήσουμε. Τα υπαρξιακά μας υπαρξιακά. πάλι. Δηλαδή, το έχουμε... Δηλαδή ήταν λίγο Ναι. ανατρεπτικά γενέθλια. Ναι, δεν ήταν αυτά που χαίρεσαι, κλεντάς, χαχά, Ναι. Γιατί έτσι. Γιατί έτσι. Εγώ το άκουγα γενικά αυτό. Επειδή κάνω παρέα και με μεγαλύτερους, ότι παθαίνουν ένα λαλά, ένα τέτοιο. Και λέω εντάξει, δηλαδή δεν είναι και τα 30. Δηλαδή Ναι. στα 30 φαντάσου τι θα... Αλλά μάλλον αυτό έχει αλλάξει. Γιατί το ακούω πάρα πολύ και τελευταία. Και εγώ το έπαθα. Το έπαθα, Μου Μάγδα μου. συνέβη. Δεν καταλαβαίνεις. Δηλαδή καταλαβαίνεις γιατί Όχι, έκλαιγα. καταλαβαίνω. Αλλά το έπαθα. Δεν ήξερα πού να την κρύψω την τούρτα. Θα την πετάξω έτσι ήθελα. Αλλά... όχι, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά το έπαθα. Διότι πλέον, ας πούμε, παθαίνεις burnout στα 25 και παλιά παθαίνανε κρίση ηλικίας στα 50. Και εγώ τα έχω πάθει όλα στα 25. Δηλαδή, λίγο, εντάξει, γελάω τώρα και με αυτό, αλλά όντως το έπαθα. Δεν μπορώ να σου πω όχι. Τώρα τι να σου πω. Αυτό νομίζω προήλθα από το ότι στα 25, βάσει κάποιων στερεοτύπων, ότι θα έπρεπε να έχεις τελειώσει με τις σπουδές σου, είσαι στη φάση που έχεις βρει δουλειά, παίρνεις τον καλό μισθό σου, είσαι ευχαριστημένος. Μπορεί και όχι, αλλά παίρνεις τον καλό μισθό σου. Και χτίζεις, ας πούμε. Ναι, ότι είσαι σε μια θέση η οποία έχει προοπτική να τελειώσει με ανεβαίνει. αυτά που είχες να κάνεις και έχεις πάει ένα level όχι. Ναι. Όχι. Και εγώ δεν ήμουνα σε αυτό. Δεν ήμουνα. Ακόμα δεν ξέρω Ακόμα δεν ξέρω τι θέλω να κάνω. Ακόμα δεν έχω βρει κάποιο στόχο. Οπότε ήρθαν τα 25 και εγώ ήμουνα μετέωρη. Ήμουνα
Πετούσα εγώ. Πετούσα. Οπότε ήταν λίγο στενάχωρο από αυτή την άποψη. Όχι τόσο ηλικιακά σαν αριθμό ότι μεγαλώνω. Αυτό που παθαίνουν στα 30 που φεύγουν τα 20, να κλάψουμε, μπαίνουμε σε άλλη δεκαετία. Ήταν ότι... Σε χτύπησε λίγο μια πραγματικότητα, ας πούμε. Ναι, με χτύπησε μια πραγματικότητα, την οποία τώρα την έχω προσπεράσει. Δηλαδή αυτό ήταν πριν, όταν ερχόντουσαν τα 25, κατάλαβες. Ήρθαν, στεναχωρήθηκα αυτό, έπεσα, έκανα την παύση μου. Η παύση έρχεται! Είναι μεγάλη. Αλλά αυτό, είμαι ακόμα στη φάση που ψάχνομαι. Βασικά, εγώ νομίζω ότι σε σένα, δεν ξέρω, εγώ λίγο κάθε φορά το θαύμαζα αυτό σε σένα. Συγγνώμη, Γιώργο. Εγώ κάθε φορά το θαύμαζα αυτό σε σένα. Το ότι γενικά δεν ήσουν, εγώ από τότε που σε γνώρισα, δεν ήσουν αδρανής. Έκανες πολύ φιλότιμες προσπάθειες να κάνεις ένα νέο ξεκίνημα σε κάτι άλλο. Και δεν μου βγήκε. Ήταν η φάση που Κατάλαβες. Ήταν η μία σφαλιάρα μετά την άλλη. Και καταλάβαινα ότι φτάνει σε ένα σημείο, εγώ αυτό ένιωσα και την ημέρα, ότι έφτασε σε ένα σημείο να πεις ότι φίλε, και εγώ προσπαθώ, όντως, προσπαθώ να δώσω το στόχο μου. Γιατί μου το γυρνάει έτσι, Ναι. και εκεί ήταν που σε χτύπησε. Έτσι κατάλαβα. Σε κάποιες φάσεις στην αναζήτηση που έκανα θα μπορούσα να είχα τύχει Ναι. και να είχα μπει κάπου και τώρα να μην μιλούσαμε με αυτά τα δεδομένα. Αλλά επειδή δεν είχα αυτή την τύχη, ας το πούμε έτσι, γιατί όντως έκανα κάποιες προσπάθειες και πάνω στο πτυχίο μου και σε άλλη δουλειά, η οποία δεν μου άρεσε μετά, οπότε έφυγα. Ναι, αλλά Πέρασα αυτό τα είναι πολύ άσχημά όριμο μου. για μένα. Το ότι δεν κάθεσαι κάπου να συμβιβαστείς, γιατί σου θέτει κάποιος ότι τώρα αυτή τη δουλειά πρέπει να κάνεις όμως. Δεν τώρα έχεις περνούσα το χαρτί. καλά. Ναι. Ξέρεις τι δεν μπορούσα να διανοηθώ. Πήγα σε μια δουλειά την οποία μου μιλούσαν τόσο άσχημα, που ειλικρινά μπορεί να ακουστεί λίγο παλιωμοδίτικο αυτό, αλλά στην εστίαση δεν μου έχουν μιλήσει έτσι. Ναι. Κατάλαβες. Πήγα σε μια δουλειά που έλεγα σοβαρή δουλειά, Ναι. θα μου αποφέρει Είχε μετά χόρεξη, γνώσεις, πάμε. και μου μιλούσαν τόσο άσχημα. Όχι, δεν θα κάτσω, συγγνώμη. Ναι. Μα δεν μπορούσα. Ξυπνούσα κάθε μέρα και έκλαιγα πριν πάω. Οπότε εννοείται ότι σηκώθηκα και έφυγα. Κατάλαβες. Αν η τύχη μου ήταν να έβρισκα εκείνους τους ανθρώπους και τη δουλειά που είχα βρει και να ήταν όλα καλά, μπορεί τώρα να ήμουν ακόμα εκεί. Ναι. Απλά είχα την τύχη ότι δεν ήταν καλά εκεί που πήγα και εννοείται σηκώθηκα και έφυγα. Δεν είναι κακό. Το έκανα για μένα. Κατάλαβες. Το σου λέω Πρώτα ότι να αυτό είμαι είναι πολύ καλά καλό. εγώ. Ναι, άμα πηγαίνω κάθε μέρα. Κάποιος θα μπορούσε να κάτσει και να πιέζεται μέχρι να σκάσει Αυτό αρνητικά. το κάνανε παλιά όμως γενικά. Ναι. Δηλαδή θυμάμαι ένα οικογενειακό μου πρόσωπο είχε γυρίσει και μου είχε πει εμένα παλιά ξέρεις πως μου μιλούσανε και σηκώθηκες και έφυγες. Κατάλαβες. Το άκουσα κι αυτό γιατί το περάσανε κι αυτοί. Ναι. Απλά τώρα ή και για μένα ή και για πολλά παιδιά δεν θα κάτσουμε. Ναι, γιατί άμα το συγκρίνουμε Είναι με... πάρα πολλά αυτά που σε πιέζουν πλέον για να κάτσεις. Ακριβώς. Να χαλιέσαι κάθε μέρα, να ξυπνάς και να κλαις για να κάθομαι και στη δουλειά μου να κλαίω και στο σπίτι μου να κλαίω και στα οικονομικά μου να κλαίω. Δεν γίνεται. Ναι. Και να πιέζεσαι καθημερινά από παντού. Δεν είναι σαν τα παλιά τα χρόνια που το ωράριο ήταν σταθερό, είχαν από πίσω τους γονείς τους. Εντάξει, τώρα πλέον φλερτάρεις με την υπερορία, αβεβαιότητα, είσαι συνέχεια σε μια μόνιμη τσίτα. Προσπαθείς να αποδείξεις συνέχεια κάτι. Ακριβώς. Ότι σαν να πάντα νιώθεις ότι σαν να ντρέμει η θέση σου, σαν να είσαι αναλώσιμος παντού. Μα κάθεσαι 2 μέρες και λες δεν είμαι παραγωγικός τώρα, κάτι πρέπει να κάνω. Ακριβώς, μα έχεις μάθει να είσαι στην τσίτα. Έχεις μάθει να είσαι σε πίεση. Ιδίως νομίζω εμείς που το κάνεις έχουμε με μάθει να δουλεύουμε. Κάθεσαι και λες τώρα. Ακριβώς. Παλιά μπορούσαν να κάτσουν, να ράξουν χωρίς τύψεις. Πλέον υπάρχουν οι τύψεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, φίλε, να παίρνεις... Εντάξει, τώρα ήρθε η στιγμή, έτσι. Ναι. Άντε κρατιέσαι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να παίρνεις την παύση σου και να μην νιώθεις ενοχές. Το είπα. Το είπε! Επιτέλους το είπε! Όλο το επεισόδιο έγινε γι' αυτό. Έτσι ξεκίνησε νομίζω η βασική ιδέα. Γι' αυτό ότι ρε φίλε, πάρε το χρόνο σου. Βρες τι θες, χωρίς να έχεις ενοχές. Δεν σου είπα κάτσε 6 μήνες έτσι και κοίτα ένα ταβάνι.
Αλλά δεν είναι κακό να παίρνεις χρόνο για σένα. Αυτό το πράγμα που πρέπει να λες, έκατσα μια μέρα παραπάνω, τώρα θα με μειώνω στα οικονομικά και βλακία έκανα, γιατί εν τέλει το άντεχα να δουλέψω όλη μια μέρα. Κάτσε, Και να ρε πέσω φίλε. κάτω. Ναι, να φλερτάρεις λίγο κιόλας με τη λιποθυμιά, γιατί αντέχω ακόμα, βαστάω, θα το δώσω όσο πάει. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Όχι, είναι πολύ ok να κάνεις παύση. Εγώ έχω κάνει πάρα πολλές δηλαδή αυτά τα Ναι. χρόνια. Κατάλαβες, γιατί στην προσπάθειά μου να βρω δουλειά, έπεσα, ξανασηκώθηκα, έψαξα, αποτυχία, έπεσα. Κατάλαβες. Ναι. Θα συμβεί πάρα πολλές φορές αυτό και είναι πάρα πολύ ok. Το θέμα είναι να βρίσκεις τη δύναμη να ξανασηκώνεσαι. Μα γι' αυτό το λόγο και την κάνεις. Γιατί δεν μπορείς να σου συμβεί κάτι τώρα και το επόμενο λεπτό να είσαι όρθιος και να πεις. Κάποια στιγμή θα ξαναπέσεις, Ναι, έτσι. ναι. Μα δεν έχεις προλάβει να αναρρώσεις. Είναι σαν να κουτσένεις συνέχεια. Πέφτεις, χτυπάς, μετά σέρνεσαι. Πολλοί άνθρωποι μπορεί από την αποτυχία να παίρνουν δύναμη. Συμβαίνει και αυτό. Οκ, τέλειο. Τέλειο. Ναι. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σενάριο. Απλά δεν είναι κακό κάποιος ο οποίος θέλει τον χρόνο του για να μαζέψει πάλι τα κομμάτια του και να βγει πιο δυνατός σε κάτι άλλο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και το σέβομαι πάρα πολύ στους άλλους όταν σε οποιαδήποτε συνθήκη έτσι, που βλέπεις κάποιον λίγο πιο απομακρυσμένο και πιο κλειστό μέσα του. Ας του ένα περιθώριο, γιατί μπορεί και να παίρνει το χρόνο του γι' αυτόν. Mm-hmm. Να προσπαθεί να φτιάξει λίγο 5 πράγματα, να τα βάλει κάτω, να δει τι του συμβαίνει και να πάει παρακάτω. Ναι. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται κάτι πάρα πολύ ωραίο που μπορείς να κάνεις για να βρεις λίγο ξανά τα πατήματά σου και να ξαναβγείς εκεί έξω λίγο πιο δυνατός. Εννοείται. Οτιδήποτε και να σου συμβαίνει. Εγώ θα ήθελα να πω, ας πούμε, κάποιους τρόπους που έχω στο μυαλό μου για να διαχειριστεί κάποιος όλο αυτό που συμβαίνει και θα τα πω και σε μένα να τα ακούσω κι εγώ δυνατά, γιατί κάθε μέρα δεν είναι ίδια. Αλλά έτσι? δεν εννοείται ότι καθόμαστε εδώ και είμαστε. Κάθομαι εγώ, τα λέω καλά, πάω μετά κλαίω. Όχι, δηλαδή εννοείται δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες. Θα υπάρχουν και καλές, θα υπάρχουν και κακές, πάνω κάτω. Φυσικό είναι αυτό. Για μένα, ας πούμε, πάρα πολύ σημαντικό σε όλη αυτή τη διαχείριση αυτής της πιεστικής λίγο δεκαετίας είναι οι φίλοι. Να. Γενικά, άμα το βάλω σε μια μεγαλύτερη κατηγορία, να υπάρχει γενικά ανοχή στο ότι μπορούν να συμβούν λάθη. Δεν χρειάζεται να είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας με τη μία. Μα δεν νομίζω ότι η ζωή είναι πεπατημένη. Ακριβώς. Δεν Τι ξέρεις τι εκλεπτισμένα έρχεται. που το... Μα είσαι Είμαι εκλεπτισμένη. καλλιεργημένη. Ναι, δεν πειράζει. Είναι οκ να κάνουμε και λάθη. Μαθαίνουμε μέσα από αυτά. Θα πάρουμε 5 πράγματα σίγουρα. Και να βρίσκουμε τη δύναμη να πηγαίνουμε παρακάτω. Αλλά για μένα είναι φίλοι. Είναι πολύ σημαντικό. Να έχεις ανθρώπους δίπλα σου οι οποίοι σε στηρίζουν και σε καταλαβαίνουν. Αυτό το καταλαβαίνω. Έχω μεγαλώσει με αυτήν την ατάκα από μια φίλη μου. Φίλη μας. Κολλητή μας. Που έλεγε καταλαβαίνω, δεν το εστερνίζομαι, αλλά καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να το έχεις ζήσει. Ειδικά ο φίλος δεν το έχω ζήσει, δεν ταυτίζομαι απόλυτα, αλλά καταλαβαίνω γιατί το περνάς αυτό. Φίλο μαγικό. Εκεί τώρα νιώθεις ότι έχεις ήδη ένα push, έχεις κάποιον ο οποίος σε κρατάει λίγο από πίσω και σου λέει πάμε να ανεβούμε. Ναι. Δηλαδή εντάξει, τρομερό. Για μένα πάρα πολύ σημαντικός είναι ο στόχος. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις κάτι αν δεν έχεις στόχο. Αν δεν ονειρεύεσαι κάτι. Όχι σαν ανάγκη, βασικά αυτή είναι η διαφορά. Ότι πρέπει να βγάλουμε από το μυαλό μας ότι ο στόχος είναι μια υποχρέωση. Πρέπει να αλλάξει λίγο αυτό μορφή και να γίνει ότι ο στόχος είναι ανάγκη. Να νιώσεις έτσι ότι θέλω να έχω ένα δικό μου επίτευγμα. Ναι, γιατί ακριβώς. μου βγαίνει. Οπότε άλλο ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Ναι. Πολύ ωραίο επεισόδιο. Ήταν πάρα πολύ μ' άρεσε. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Δεν θέλω να κάνω spoiler πάλι, αλλά εγώ θέλω και 2. Δεύτερο part. Και σε αυτό. Εντάξει, δεν τελειώσουμε και δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Εντάξει, είναι τεράστιο. Μπορείς να το πιάσεις από πάρα πολλές πλευρές. Είχα πάρα πολλά να πω. Όσο και αν δεν φάνηκε. Γιατί δεν αλλά είχα πάρα πολλά να πω, σας το υπόσχομαι. Το δεύτερο θα είναι δικό σου. Θα κάνεις και αρχή και κλείσιμο. Μην με πιέζεις. Οπότε για μένα μία συμβουλή που θα ήθελα να δώσω όσον αφορά με τους φίλους. Ναι. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό, ας πούμε, να μιλήσουμε και λίγο για εδώ που βρισκόμαστε, για το όνομα Κοτέτσι. Ότι εμείς ξεκινήσαμε κάτι έτσι στο φλου, ιδέα, συζήτηση μεταξύ μας. Και εκείνος ο καφές που είχαμε βγει, από μία ιδέα ήρθε ο Γιώργος και το έκανε πραγματικότητα. Δηλαδή στήριξε την ιδέα μας.
το Καλέ στόχο Γιώργο, μας. καλέ. Σ' ανεβάζει αυτή. Γιώργο, το άκουσες? Τα έχετε κάνει φλακάκια. Εμένα δεν με είπατε, δεν με καλέσετε σε αυτό το καφέ. Εντάξει, πάντα τον πάω τάπα. Έχεις δίκιο, όχι, ήταν η στιγμή. Εντάξει, όχι, σε αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί Ναι, ο εντάξει, Γιώργος είναι ήταν- φίλος μας, οπότε Ήταν δεν αυτό που είναι λέμε, μόνο ότι ήταν- συνεργαζόμαστε. Είμαστε κατά βάση συνεργάτες. Αλλά όχι, ήταν Θέλω, ο Γιώργο, να θυμάσαι φίλος. ότι είμαστε φίλοι και ό,τι και να γίνει. Και άμα είμαστε σου σπάσουμε φίλοι. τα μικρόφωνα κατά λάθος, είμαστε φίλοι. Ήσουν πάντα ο άνθρωπος που έδωσε μορφή σε αυτό το στόχο. Ναι, έδωσε το push. Ναι, σίγουρα. Είναι αυτό που λέμε, ήταν ο φίλος που Ναι. σε στήριξε και πήγε ένα βήμα παρακάτω. Οπότε για μένα, επειδή νιώθω τυχερή από τους φίλους, σίγουρα, θα πω ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις σωστούς ανθρώπους στη ζωή σου. Εγώ νιώθω ότι τους έχω, αν και δεν έχω το στόχο. Αλλά έχω φίλους. Θα πάω πολύ μπροστά. Αυτό. Εύχομαι να βρείτε ανθρώπους στη ζωή που να σας στηρίζουν όντως. Αυτό πολύ Και σημαντικό. σημαντικά. Και αληθινά. Πάρα πολύ ωραίο. Να έχεις δίπλα σου ανθρώπους που είναι και στις χαρές σου και στις δυσκολίες σου. Ναι. Ότι μέχρι το επόμενο επεισόδιο να έχετε τα φτερά σας ανοιχτά. Τα αυγά σας ασφαλή. Και εμείς θα είμαστε εδώ όχι, να συζητάμε ωραία θέματα Όχι να κλαίμε. με φαν. Έλα, δώσαμε μία φαν πλευρά τώρα. Εντάξει. Έπρεπε, εντάξει, ήταν λίγο βαρύ. Ήταν λίγο βαρύ το θέμα. Εντάξει. Εντάξει. Άντε, φιλιά! Άντε πάει!